Θα ήθελα να πω μία πολύ μικρή κουβέντα στον κύριο Καρυπίδη που ανέφερε για αν ξέρω τα αποτελέσματα του προγράμματος. Μετά από το κλείσιμο του προγράμματος, επικοινώνησα εγώ ίδιος με την ΚΕΠΑΝΕΜ, με κάποιους από τους ανθρώπους της ΚΕΠΑΝΕΜ και με ενημέρωσαν ότι κάποια από τα στατιστικά στοιχεία, η εκτίμησή τους ήταν αυτήν. Και γι' αυτό βγήκα και μίλησα κι εγώ και είπα ότι είναι περίπου πάνω από 1.700 και οι μονάδες είναι εκεί. Άρα, το κλείνω αυτό εδώ. Τώρα, όμως, το πιο βασικό σημείο για μένα σήμερα, σε αυτή τη σημερινή συνάντηση, είναι ότι εγώ πραγματικά αισθάνομαι πάρα πολύ άσχημα. Τις τελευταίες 5 μέρες έχω δεχθεί πάρα πολύ μεγάλο πόλεμο, πάρα πολύ μεγάλη πίεση, την οποία εύχομαι σε όλους εσάς προσωπικά και εδώ, σε αυτό το Περιφερειακό Συμβούλιο, να μην ζήσετε αυτή την πίεση που ένιωσα. Και θα αναφερθώ αμέσως μετά. Η κυρία Ζεμπιλιάδου μου ανέφερε ότι διαχειρίζομαι κονδύλια, ότι είμαι διανομοσιονομικός ελεγκτής. Αλλά θα τα πάρω από την αρχή. Με αφορμή, όπως είπα, αυτή την πρωτοφανή, οργανωμένη και ανήθικη επίθεση των τελευταίων ημερών που καλλιεργείται εναντίον μου, έχω να παραθέσω κάποια δεδομένα νομικά αλλά και ηθικά. Ο καθένας βέβαια κρίνεται από όσα λέει και από όσα πράττει. Εμείς σαν Περιφερειακή Αρχή κριθήκαμε και θα ξανακριθούμε στις επόμενες εκλογές. Δεν επιτρέπω όμως σε κανέναν να αμφισβητεί την ηθική μου και να θέτει σε διαπραγμάτευση τις επόμενες εκλογές. Δεν επιτρέπω όμως σε κανέναν να αμφισβητεί την ηθική μου και να θέτει σε διαπραγμάτευση την νομιμότητα των κινήσεών μου με ψεύτικα στοιχεία, ρίχνοντας λάσμη στον ανεμιστήρα. Κυρία Γεωργία Ζεμπιλιάδου, στις 22 Δευτέρου παραχωρήσατε μία αποκλειστική συνέντευξη σχετικά με το πρόγραμμα για την ενίσχυση μικρών επιχειρήσεων, με την οποία όχι μόνο προσβάλατε και μειώσατε δημοσίως την τιμή και την υπόλοιψή μου, αλλά ταυτόχρονα επιχειρήσατε να υποκινήσετε κλίμα μίσους εναντίον μου, με σκοπό να αποκομίσετε πολιτικό όφελος. Καταπατήσατε κάθε έννοια πολιτικής διοντολογίας, αφού η συνέντευξή σας έχει περισσότερο τα χαρακτηριστικά λαϊκού δικαστηρίου παρά συνέντευξης. Λοιπόν, στα πλαίσια δημοσιογραφικής συνέντευξης αναφερθήκατε εκτενώς και λέξη προς λέξη σε διατάξεις, νόμους και κανονισμούς, τους οποίους όχι μόνο επισυνάψατε στον ανώνυμο συντάκτη, αλλά επιπλέον τους καταθέσατε και με γραπτό υπομνημό σας. Προκειμένου να τεκμηριώσετε και να προσδώσετε νομιμοφάνεια στις απόψεις σας, τα συμπεράσματά σας και τους χαρακτηρισμούς σας, επικαλεστήκατε ότι με την αίτησή μου για επιχορήγηση παραβίασα το άρθρο 57 του Δημοσιονομικού Κανονισμού 966/2012 περί σύγκρουσης συμφερόντων, κατά το οποίο απαγορεύεται σε όλους τους δημοσιονομικούς παράγοντες και σε κάθε άλλο πρόσωπο που συμμετέχει στην εκτέλεση και στη διαχείριση του προϋπολογισμού συμπεριλαμβανομένων των σχετικών προπαρασκευαστικών πράξεων και στο λογιστικό ή άλλο έλεγχο να προβαίνουν σε οποιαδήποτε ενέργεια η οποία είναι δυνατόν να φέρει τα συμφέροντά τους σε σύγκρουση με τα συμφέροντα της Ένωσης, καθώς και στο άρθρο 7 του νόμου 2690 κάθετος 1999 με τίτλο «Αμεροληψία των διοικητικών οργάνων», στο οποίο ορίζεται ότι τα μέλη των συλλογικών οργάνων οφείλουν κατά την ενάσκηση των καθηκόντων τους ως μελών των οργάνων αυτών να απέχουν από κάθε ενέργεια ή διαδικασία που συνιστά συμμετοχή σε λήψη απόφασης ή διατύπωση γνώμης ή πρόταση, εφόσον πρώτον η ικανοποίηση προσωπικού συμφέροντό τους συνδέεται με την έκβαση της υπόθεσης, δεύτερον είναι σύζυγοι ή συγγενείς εξαίματος ή εξαγχιστίας, παρακαλώ, κατευθείαν με γραμμή απεριοστήτως, εκπλαγίου,
δέως και τέταρτου βαθμού με κάποιον από τους διαφοροποιημένους. Λοιπόν, θα έπρεπε να γνωρίζετε ότι καμία από τις ως άνω δύο περιπτώσεις δεν ισχύουν όσο με αφορά καθόσον. Πρώτον, το άρθρο 57 του Δημοσιονομικού Κανονισμού 966 κάτω 2012 περί σύγκρουση συμφερόντων που αναφέρεται δεν ισχύει πλέον. Καθόσον ως άνω κανονισμός έχει αντικατασταθεί εξ ολοκλήρου από τον κανονισμό 1046 κάθετος 2018 του Ευρωπαϊκού Κοινοβουλίου και του Συμβουλίου. Περαιτέρω, το άρθρο 57 περί σύγκρουσης καθηκόντων αντικαταστάθηκε από το άρθρο 61 και για το άρθρο του Κώδικα Διοικητικής Διαδικασίας στην προκειμένη περίπτωση τώρα υπό την ιδιότητά μου ως αντιπεριφερειάρχης περιφερειακής ανάπτυξης της περιφέρειας Δυτικής Μακεδονίας δεν ελέγχω ούτε προσωπικά και άμεσα, ούτε έμεσα, μετέχοντας σε συλλογικό όργανο που ασκεί τον έλεγχο αυτό. Δεν μετείχα εξάλλου σε προπαρασκευαστική πράξη κατάρτισης του προγράμματος. Το πρόγραμμα διαμορφώθηκε από τη Διαχειριστική Κεντρική της Μακεδονίας με τα κριτήρια που έθεσε και ίσχυσαν. Πέρασε από έγκριση του Υπουργείου Ανάπτυξης και εστάλει προς έγκριση στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή. Στη συνέχεια, με τα ίδια ακριβώς κριτήρια όπως υπόθηκε, βγήκε και στις 13 περιφέρειες. Η διαχειριστική αρχή διασφάλισε την τήρηση και την διαδρομή του ελέγχου. Γνωρίζοντας όμως από την πλευρά σας ότι είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Περιφερειακού Ταμείου Ανάπτυξης, επιχειρήσατε να το εκμεταλλευτείτε προκειμένου να προσδώσετε νομιμοφάνεια και να θεμελιώσετε τον ισχυρισμό σας ότι θα έπρεπε να αναφέρω το γεγονός στον διατάκτη του προγράμματος, κατονομάζοντας ως τέτοιο το Περιφερειακό Ταμείο. Πλην όμως, το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης Δυτικής Μακεδονίας δεν έχει ρόλο διατάκτη, αφού απλώς διαμέσου τραπεζικού του λογαριασμού το συνολικό ποσό διαβιβάζεται και μεταφέρεται σε λογαριασμό του ΕΦΕΠΑΕ, ο οποίος, αφού πρώτα ελέγξει τα νόμιμα παραστατικά και δικαιολογητικά, καταβάλει εν τέλει τα επιμέρους ποσά στους δικαιούχους. Ουδεμία ανάπτυξη, ανάμειξη ή αρμοδιότητα έχει δηλαδή το Περιφερειακό Ταμείο Ανάπτυξης στη διαμόρφωση των κριτηρίων, στις προπαρασκευαστικές ενέργειες, καθώς και στη διαχείριση του προγράμματος, ώστε εγώ να εμπλέκομαι έστω και έμεσα όπως επιχειρείτε να καταδείξετε. Όπως γνωρίζετε περαιτέρω, τη νόμιμη ανάθεση διαχειριστικών καθηκόντων έχει διαχειριστική αρχή. Η διαχειριστική αρχή διατηρεί την ευθύνη της διαχείρισης για το σύνολο του προγράμματος. Στο πλαίσιο του υποπτικού της ρόλου παρακολουθεί συστηματικά την εκτέλεση των καθηκόντων ή αρμοδιοτήτων διαχείρισης από τον ενδιάμεσο φορέα και εφόσον απαιτείται λαμβάνει κατάλληλα τα διορθωτικά μέτρα. Η επιχείρησή μου πληρούσε όλους τους όρους και τις νόμιμες προϋποθέσεις που κατά τις ως άνω έχει τεθεί προκειμένου να συμμετάσχει και να υποβάλει πρόταση και δεν υπήρχε, όπως σας έχω πει, κανένα κόλλημα εκ του νόμου γι' αυτό. Απολύτως νόμιμα υπέβαλα την πρότασή μου, δεν είχα απολύτως καμία δυνατότητα επέμβασης ή παρέμβασης, αφού η πλήρωση των όρων και των προϋποθέσεων ελέγχεται και γίνεται με αδιάβλητο τρόπο και με αντικειμενικά κριτήρια στα οποία δεν χωρεί καμία παρέμβαση. Ολοκληρώνεται, κύριε Λυσιάδη. Σε περίπτωση κολλήματος ή μη υπάρξεως νομίμου δικαιώματός μου θα είχε απορριφθεί, όπως άλλωστε συνέβη και με τις περιπτώσεις τρίτων. Τώρα, να πάμε και στο ηθικό σκέλος, γιατί έχω ακούσει αυτές τις μέρες ότι δεν είναι ηθικό. Λοιπόν, θα σας πω κάτι. Εγώ όταν μπήκα σε αυτό το πολιτικό στίβο, ήξερε ο κόσμος ότι ήμουν επιχειρηματίας. Την επιχείρησή μου την κρατούσα και την κρατώ τα τελευταία 15 χρόνια. Η επιχείρησή μου, καλός ή κακός, έχει αυτή τη στιγμή πάνω από 15 υπαλλήλους. Εγώ νιώθω το δικαίωμα στην εργασία και πιστεύω ότι το δικαίωμα αυτό είναι πολύ ιερό.
Και ό,τι μου μιλάνε για ανηθικότητα, ανήθικο είναι ότι αν θα ήταν να μην πληρώνω αυτούς τους εργαζομένους μου, αν δεν πληρώνω τις εισφορές μου, αν δεν πληρώνω τις δικές τους εισφορές, αν δεν είμαι τάξης φορολογικές μου υποχρεώσεις, αν δεν κόβω τιμολόγια και αν δεν καταβάλω τα δώρα στους εργαζομένους μου. Έχτισα αυτή την επιχείρηση από το μηδέν, με κόπο και χωρίς καμία, μα καμία πολιτική παρέμβαση από κανέναν. Οι γονείς μου με μάθαν να ζω με την τιμιότητα, την εντιμότητα και δεν θα αμφισβητήσω κανέναν να το επιβάλλει αυτό το πράγμα. Κανέναν! Ολοκληρώστε, κύριε Ο Μίσο. Πατέρας μου... κυρία Διό, αφήστε με σας παρακαλώ. Δεν δέχομαι. Κυρία Διό, ο πατέρας μου, είμαι περήφανος που έχω αυτόν τον πατέρα, μου έχει μάθει κάποιες αξίες, έχει κατεβεί και αυτό στην πολιτική σκηνή, επί 25 χρόνια ήταν δημοτικός σύμβολος, δεν έχουμε δείξει το παραμικρό και εγώ προσωπικά δεν με έχει αναφερθεί κανένας τόσα χρόνια για οτιδήποτε για την ηθική μου τάξη. Επειδή οι ισχυρισμοί σας και τα όσα διατυπώσατε σε βάρος μου, όχι μόνο δεν ευσταθούν, αλλά δεν είναι αληθείς, είναι συκοφαντικοί και εξυβριστικοί. Προσβάλλουν την τιμή και την υπόλοιψή μου. Πλήττουν την εικόνα μου και μειώνουν την αξία μου ως άνθρωπο, αλλά και ως αντιπεριφερειάρχη. Βέβαια, δεν είναι η πρώτη φορά που συστηματικά με επιτίθεστε με σκοπό την ουσιαστική σπήλωση το όσον έχω καταφέρει μέχρι τώρα. Θα σας πω κάτι. Η δολοφονία του χαρακτήρα όμως είναι μια δειλή και αδιάντροπη τακτική. Ζητώ σήμερα μια πλήρης αποκατάσταση της αλήθειας και της τιμής μου, της δικής μου, αλλά και της οικογένειάς μου και επιφυλάσσομαι για κάθε νόμιμο δικαίωμα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Λυσαρίδη. Το λόγο έχουν ζητήσει. Κυρία Πρόεδρε, μπορώ να έχω το λόγο. Κυρία Ζητριάδου, να τοποθετηθούν, σας παρακαλώ πάρα πολύ, και οι υπόλοιποι περιφερειακοί σύμβουλοι. Κυρία, αναφέρθηκε προσωπικά σε μένα ο κύριος Λυσαρίδης.